Καλώς ήρθατε στο μεταπτυχιακό μας πρόγραμμα Χρηματοοικονομική Τεχνολογία FinTech του Πανεπιστημίου Αθηνών. Συνδυάζουμε τη χρηματοοικονομική επιστήμη με την τεχνολογία και τις εφαρμογές κανονιστικού πλαισίου. Εστιάζουμε στις σύγχρονες τεχνολογικές εξελίξεις όπως το blockchain, τα ψηφιακά νομίσματα, τα big data analytics και την τεχνητή νοημοσύνη στο χρηματοπιστωτικό και τραπεζικό τομέα. Συνεργασία και σύνδεση με χρηματοπιστωτικούς οργανισμούς, τράπεζες, startup επιχειρήσεις, τεχνολογίας, μεγάλους κολοσσούς, παγκόσμιες εταιρείες. Πάρα πολλά case studies, workshops, συνεργασίες, fintech talks, συνέδρια. Θεωρώ ότι το fintech είναι το μέλλον στα χρηματοοικονομικά. Το μεταπτυχιακό μας πρόγραμμα μπορεί να αποτελέσει σημείο αναφοράς στην εκπαίδευση των επαγγελματιών που θα ηγηθούν σε αυτές τις εξελίξεις και στο μέλλον της οικονομίας. Η αποστολή μας είναι να γεφυρώσουμε το χάσμα μεταξύ της χρηματοοικονομικής επιστήμης και της τεχνολογικής καινοτομίας, ενισχύοντας στην ανάπτυξη στην Ελλάδα, στη χώρα μας, στην Αθήνα, ενός ισχυρού fintech οικοσυστήματος μοναδικό τόσο στην Ελλάδα όσο και διεθνώς. Πιστεύω ότι η χρηματοοικονομική τεχνολογία, το fintech, αποτελεί το μέλλον του τραπεζικού και επενδυτικού κλάδου. Θεωρώ ότι το μεταπτυχιακό μας πρόγραμμα μπορεί να αποτελέσει σημείο αναφοράς στην εκπαίδευση επαγγελματιών που θα ηγηθούν όλων αυτών των εξελίξεων.